Ακούγομαι καλά? Μ' ακούτε όλοι? Και πίσω? Θέλετε πιο δυνατά? Η ψυχαναλυτική μου παιδεία μου επιτάσσει να μιλάω χαμηλοφόνος. Αλλά θα προσπαθήσω. Λοιπόν, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Επειδή υπάρχει condition, παρακαλούμε όχι τσιγάρο. Αυτό απλώς. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι ο Γιώργος Ιωαννίδης, ψυχολόγος, συγγραφέας και έχει συντάξει το περιοδικό Mystery. Έχω μια σχέση συγγένειας με τα παιδιά από τις εκδόσεις Δεδάλεως, οπότε με παρακάλεσαν, επειδή ο φόρτος δουλειάς στη Θεσσαλονίκη έχει χτυπήσει κόκκινο τελευταία, να γίνω εγώ οικοδεσπότης, μιας και θα μιλήσω. Οπότε κατά μία έννοια ξεκινάω εγώ την σειρά αυτή των ομιλιών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε λοιπόν. Ευχαριστούμε και το Εξτάν για τον υπέροχο χώρο που μας προσφέρει σήμερα για αυτή την παρουσίαση. Για μια πολύ ιδιαίτερη εκδήλωση κυκλοφορίας ενός πραγματικά πολύ μοναδικού βιβλίου. Κανονικά, εγώ είμαι διακοσμητικός εδώ πέρα. Αυτός που πρέπει να μιλήσει είναι ο ίδιος ο Θανάσης ο Βέμπος. Παρ' όλα αυτά, μου ζήτησε και τον ευχαριστώ να κάνω μια εισήγηση και μιας και Θεσσαλονικιός και λίγο πιο κοντά με τις εκδόσεις, θα σας πω λίγο το backstory από την κυκλοφορία του βιβλίου. Παίρνω μια μέρα ένα τηλεφώνημα από τον Κουμαρτζή, τον Νίκο τον Κουμαρτζή, ο οποίος μου λέει, συμφωνήσαμε με τον Θανάση να βγάλουμε το βιβλίο του, το καινούργιο του βιβλίο. Εγώ είχα ακούσει για αυτό το βιβλίο κάτι χρόνια τώρα. Και έλεγα το Θανάση, προχώρησε το, γιατί ο Θανάσης πήγαινε στην Εθνική Βιβλιοθήκη, ξαφόλυβε όλες τις εφημερίδες τις παλιές και μάζευε στοιχεία. Όσοι ξέρετε τον Charles Ford, μεγάλο ερευνητή, έκανε κάτι αντίστοιχο. Όλοι στον χώρο της εναλλακτικής αναζήτησης είχαμε ενθουσιαστεί πραγματικά με αυτό. Και όλοι λέγαμε πότε με το καλό θα βγει αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, με παίρνει ο Κουμαρτζής και μου λέει, κλείσαμε τη συμφωνία, θα βγει το βιβλίο. Περιττώ να σας πω τον ενθουσιασμό. Μου λέει, απλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν έχουμε τίτλο. Θέλεις να βοηθήσεις? Οκ, λέω. Στείλε μου το βιβλίο, να το ρίξω μια ματιά, να δούμε, να το παλέψουμε με τον τίτλο. Παίρνω λοιπόν ένα email, το ανοίγω, 220.000 λέξεις. 150 φωτογραφίες, 1.200 και βάλε υποσημειώσεις. Λέω, τι είναι αυτό? Αυτό είναι εγκυκλοπαιδικές διαστάσεις. Τέλος πάντων, ξεκινάω το διαβάζω, έχοντας εμπιστοσύνη στο έργο του Βέμπου, μιας και είμαι και εγώ αυτής της γενιάς, δηλαδή ο Θανάσης είναι αυτός που με μπόλιασε στο να σκέφτομαι πώς να σκέφτομαι για το παράξενο. Ξεκινάω, διαβάζω το βιβλίο και μένω έκπληκτος. Όλοι είχαμε την αίσθηση ότι το βιβλίο αυτό θα ήταν μια σειραφή γεγονότων του παραφυσικού από το 1890 μέχρι το 1990 περίπου. Και αυτό. Είναι αυτό το βιβλίο, πράγματι. Αν κανείς δει ο κεντρικός του κορμός, είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Η εισαγωγή και ο επίλογος, όμως, είναι κάτι άλλο. Είναι κάτι απίστευτο. Ο Θανάσης εκεί δεν περιορίζεται στη φαινομενολογία του πράγματος, αλλά κάνει ένα βήμα παραπάνω. Αναζητάει το νόημα στο παράξενο και παρουσιάζει ορισμένες πολύ ιδιαίτερες πρωτότυπες ιδέες που πραγματικά εγώ όταν τις διάβασα συγκλονίστηκα. Ένιωσα όπως περίπου το 1999 όταν διάβασα για πρώτη φορά τις Πύλες του Αλόκοσμου, που πραγματικά ήταν ένα φοβερό βιβλίο. Ήταν ένα βιβλίο το οποίο χάραζε μια καινούργια γραμμή σκέψης. Οπότε θα έλεγα ότι αν οι Πύλες του Αλόκοσμου ήταν οι πύλες για το πέρασμα μιας ολόκληρης γενιάς ανθρώπων, ερευνητών και αναγνωστών στο παράξενο, το πνεύμα του χρόνου σήμερα θα αποτελέσει, πιστεύω, σημείο αναφοράς για όλες τις επόμενες γενιές που θα ακολουθήσουν.
γιατί προσφέρει πάρα πολλά αυτό το βιβλίο. Όχι μόνο συγκεντρώνει μια ιστορία, 100 χρόνων παράξενο στην Ελλάδα, αλλά προσπαθεί να βάλει τον αναγνώστη να σκεφτεί τι σημαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Βέβαια το βιβλίο είναι ένας πλούτος, τεράστιος πλούτος από ειδικά θέματα, από καινούργιες καινοτόμες ιδέες. Εγώ θα μείνω σε ένα σημείο το οποίο μου έκανε πολύ ιδιαίτερη αίσθηση. Σε κάποιο σημείο ο Θανάσης μιλάει για τον πόλεμο των λέξεων. Μου αρέσουν πολύ οι λέξεις και μου έκανε αίσθηση όταν το διάβασα αυτό. Και σήμερα προσεγγίζουμε τον λόγο, τον τρόπο που επικοινωνούμε, με ένα πολύ απλό βεβαιασμένο τρόπο. Αντιμετωπίζουμε τον λόγο ως ένα αντικείμενο χρηστικό. Θέλω κάτι, σου το λέω, μου το προσφέρεις. Δεν εμβαθύνουμε και ως εκ τούτου χάνουμε την ίδια τη σημασία του λόγου, των λέξεων, των προτάσεών μας. Κατά συνέπεια, αυτό μας γυμνώνει, μας κάνει πιο φτωχούς. Ζούμε σε μια εποχή υψηλών ταχυτήτων, όπου η ζωή μας είναι ένα copy-paste αυτής της κατάστασης. Όπου έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε με τον ίδιο ρυθμό που οδηγούμε, που πηγαίνουμε στη δουλειά, που τρώμε. Παλιά τρώγαν οι άνθρωποι σε τραπέζια, οι οικογένειες. Σήμερα οι περισσότεροι τρώμε είτε στο χέρι είτε μπροστά από μια τηλεόραση. Fast food, fast thinking, fast speech. Ο λόγος, ο ελληνικός λόγος κιόλας, που έχει τόση τεράστια ιστορία και τόση μεγάλη σημασία, έχει καταντήσει ένα πλαστικό πράγμα το οποίο το χειριζόμαστε. Οπότε, όταν επικοινωνούμε πραγματικά, κοινωνούμε κάτι, γιατί η ίδια το κοινωνία σημαίνει μοιράζομαι με κάποιον κάτι. Ή απλά κοινοποιούμε μία προσωπική επιθυμία, άρα λειτουργούμε εγωτιστικά απέναντι στον άλλον. Δεν το καταλαβαίνουμε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ο λόγος, οι λέξεις έχουν μια ιδιαίτερη μαγεία. Πάρτε για παράδειγμα, φανταστείτε τον εαυτό σας να περπατάει στον δρόμο και ακριβώς απέναντι στην άλλη πλευρά βρίσκεται ένας φίλος σας. Εσείς θέλετε να το φωνάξετε. Θα πρέπει να πεις, Μινά, έλα εδώ πέρα. Ο Μινάς θα γυρίσει και θα έρθει. Αν πεις, μπρόκολο, κοίταξέ με, δεν πρόκειται να γυρίσει. Αυτό σημαίνει ότι οι λέξεις έχουν δύναμη. Η δύναμη αυτή δεν είναι κινηματογραφική, μην φαντάζεστε κάτι απίστευτο. Οι λέξεις όμως έχουν την ικανότητα να συγκεκρινοποιούν αυτό που θέλουν. Κατά συνέπεια, οργανώνουν τη σκέψη, οργανώνουν τον άνθρωπο. Άνθρωπος που δεν ξέρει να μιλά είναι ένας θολωμένος άνθρωπος. Ο λόγος είναι τρόπος φανέρωσης του εσωτερικού μας είναι. Οπότε ζούμε, όπως λέει και ο Θανάσης, σε μια εποχή όπου μένεται ένας πόλεμος των λέξεων. Και υπάρχουν πολλές λέξεις τις οποίες χειριζόμαστε, βιάζουμε κατά μία έννοια, δίχως να καταλαβαίνουμε. Μία λέξη, για να μην ξεφεύγουμε κιόλας από το θέμα μας, είναι το ίδιο το βιβλίο. Η λέξη στον υπότιτλο «Όψεις του παραφυσικού στην Ελλάδα». Παραφυσικό. Τι σημαίνει αυτή η λέξη? Πρόκειται για ακριβής απόδοση του αγγλικού paranormal. Δεν είναι καθαρά ελληνική λέξη δηλαδή, είναι από το λατινικό παρά και το αγγλικό normal, το φυσικό. Το παρά, στα λατινικά τουλάχιστον, είναι το αντίθετο. Εμείς έχουμε το παρά, το παράλληλα. Άρα όταν μιλάμε για παραφυσικό, τι εννοούμε? Κάποιο φαινόμενο το οποίο πραγματοποιείται παράλληλα με τα φυσικά φαινόμενα ή αντίθετα. Κι όμως, όλα αυτά τα παραφυσικά φαινόμενα τα οποία γράφει ο Θανάσης μέσα δεν έγιναν κάπου αλλού. Έγιναν στο ίδιο φυσικό πεδίο, εδώ ανάμεσά μας. Κατά συνέπεια, η λέξη παραφυσικό που χρησιμοποιούμε είναι σωστή, μέχρι και σε ποιο σημείο? Σίγουρα
Η λέξη μεταφυσικό δεν ταιριάζει εδώ πέρα. Πρόκειται για μια φρικτή παρανόηση, διότι η μεταφυσική είναι κλάδος της φιλοσοφίας που πραγματεύεται τα αίτια της αρχής των πραγμάτων. Σίγουρα υπάρχει μια σχέση, η μεταφυσική ασχολείται με την οντολογία, δηλαδή με το τι είναι ο κόσμος, τι είναι ο Θεός, τι είναι ο θάνατος, αλλά δεν είναι το να είδα ένα UFO χθες βράδυ καθώς τα έπινα με το κορίτσι μου. Είναι κάτι διαφορετικό. Οπότε, όταν μιλάμε για παραφυσική, έχουμε σκεφτεί ποτέ ακριβώς τι εννοούμε. Διότι αν όλα αυτά τα φαινόμενα συμβαίνουν στο φυσικό κόσμο, τότε σίγουρα δεν αντιτίθεται των φυσικών νόμων και σίγουρα δεν είναι σε ένα άλλο επίπεδο. Είναι εδώ. Άρα η χρήση αυτής της λέξης δείχνει κάτι άλλο. Μια κρυμμένη αλήθεια. Διότι το παραφυσικό μαρτυρά ουσιαστικά την άγνοιά μας για κάποιους νόμους της φυσικής που απλά ακόμα δεν ξέρουμε. Μαρτυρά δηλαδή μια κρυφή αλήθεια, μια άλλη αλήθεια. Και εδώ έρχεται ένα ωραίο φιλοσοφικό ερώτημα. Υπάρχει αλήθεια στο παράξενο? Θα έχετε ακούσει πολλές φορές και θα έχετε διαβάσει διάφορους συγγραφείς να αντιμετωπίζουν τη διάφορα αναζήτηση του παραφυσικού με έναν τρόπο όπως κάνουν οι υπότες της στρογγυλής τραπέζης που αναζητούσαν το ιερό δισκοπότηρο. Ποια είναι η αλήθεια για τα UFO, ποια είναι η αλήθεια για τα εξωτικά, ποια είναι η αλήθεια για τα φαντάσματα. Ο Θανάσης πρόσφατα κατέβηκε στην Κρήτη, έκανε μια πολύ μεγάλη έρευνα στο Φραγκοκάστελο. Ποια είναι η αλήθεια των φασματικών οπτασιών στην Κρήτη? Ο Αριστοτέλης δίνει ένα πολύ ωραίο ορισμό της αλήθειας, λέγοντας ότι η αλήθεια συνίσταται στην αντιστοιχία μιας σκέψης που κάνουμε ή μιας πρότασης που διατυπώνουμε προς το αντικείμενο ή το γεγονός της πραγματικότητας. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Αν σας πω ότι το χιόνι είναι λευκό, θα μου πείτε όλοι, ναι, είναι λευκό. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι εγώ και εσείς και όλοι μας έχουμε κοινή εμπειρία αυτού του πράγματος. Όλοι ξέρουμε ότι το χιόνι είναι λευκό. Άρα, αυτή είναι η αλήθεια. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Το χιόνι δεν είναι λευκό. Αν είχαμε ένα μικροσκόπιο, θα βλέπαμε ότι οι κρίσταλοι του είναι διάφανοι και μάλιστα υπάρχουν και διάφοροι κρίσταλοι με διαφορετικά χρώματα. Φαίνονται όμως ως λευκό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τον κόσμο τον διαβάζουμε με βάση τον πώς τον αντιλαμβάνονται οι αισθήσεις μας. Και μετά ερχόμαστε εμείς οι ψυχολόγοι και το κάνουμε ακόμα χειρότερα και λέμε υπάρχουν και τα εσωτερικά φίλτρα, το υπερεγώ και το καθεξής και κάνουμε την δύσκολη ιστορία ακόμα δυσκολότερη. Το θέμα είναι το εξής λοιπόν. Υπάρχουμε σε σχέση με τον κόσμο μέσα από τις αισθήσεις μας. Αν οι αισθήσεις μας λοιπόν δεν μπορούν να μας δείξουν την αλήθεια, τότε μήπως όλη αυτή η αναζήτηση του παραφυσικού, των φιλοσοφικών ερωτημάτων της ζωής είναι μια μάταιη πορεία? Μήπως ποτέ δεν θα μάθουμε τι παίζει με τα φαντάσματα, τι είναι ο Θεός, από πού έρχονται και αν υπάρχουν εξωγήινοι? Κατά τη γνώμη μου όχι. Υπάρχει ελπίδα. Διότι μπορεί να μην μπορούμε να γνωρίσουμε την αλήθεια, αλλά αναγνωρίζουμε στοιχεία της αλήθειας. Και εφόσον αναγνωρίζουμε τα στοιχεία, βλέπουμε ότι υπάρχει ένας συνεχής αγώνας για την αναζήτηση της αλήθειας. Και εδώ είναι το θέμα, ότι πρόκειται για έναν αγώνα που βγαίνει από μέσα μας, από τα ίδια μας τα γονίδια. Και βέβαια η αλήθεια δεν είναι μια κατάσταση στατική. Δεν μπορεί κάποιος να κατέχει την αλήθεια. Μπορούμε όμως να μετέχουμε στην αλήθεια. Και ως κάπου εδώ πέρα, μετά από όλη αυτή την φιλοσοφική παρένθεση, μπορούμε να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα. Ότι αν οι σκέψεις αυτές αναπτύσσονται μέσα από όλη αυτή την προβληματική του λόγου, τότε
συμπεραίνουμε πραγματικά με έκπληξη ότι η παραδοξολογία ουσιαστικά είναι υπαρξισμός. Διότι αυτός που ασχολείται με τα θέματα του παράξενου, κάποια στιγμή, αναπόφευκτα, θα καταλήξει και θα πει «Ρε παιδιά, υπάρχουν 10.000 ιστορίες με εξωτικά, 30.000 περιστατικά τυχαίωνα με εξωγήινους κτλ. Και τι σημαίνει αυτό? Ποιος είμαι εγώ? Ποιοι είναι αυτοί? Τι είναι ο Θεός? Είμαι μόνος? Τι είμαι μόνος? Τι είναι η μοναξιά?» Όλα αυτά τα ερωτήματα του διαφορετικού, διότι το διαφορετικό τι κάνει? Αυτό. Λέει, η κανονικότητα, το φυσιολογικό είναι αυτό, το παράξενο είναι εκείνο. Άρα η διαφορετικότητα μας βοηθάει να καταλάβουμε το κανονικό εντός εισαγωγικών. Κατά συνέπεια, το παραφυσικό είναι υπαρξισμός. Άρα μιλάμε για μια συνεχής αναζήτηση νοήματος. Και κάπου εδώ δίνω τη σκητάλη στον καλό φίλο του ψυχολόγου και ψυχοθεραπευτή Άγγελο Διανύτη για να σας μιλήσει περισσότερα για αυτά τα ζητήματα. Ευχαριστώ.